Μιλήσαμε για στρατούς, μιλήσαμε για ναυτικό, μιλήσαμε για τακτικές, μιλήσαμε για έρωτες τύπου Καίσαρα και Κλεοπάτρα. Γιατί άλλο είναι γνωστή η Ρώμη. Θα σας πω ένα όνομα, Λούκουλος, για τα πλούσια τραπέζια της, για τη φοβερή χλειδί τους. Μέχρι το 2ο αιώνα π.Χ. βέβαια η Ρώμη και οι Ρωμαίοι ήταν πολύ λιτοδίαιτοι. Κεντρικό μέρος στη διατροφή του ήταν ένας χυλός από μια ποικιλία σιταριού και τραπέζια ιδιαίτερα πολύπλοκα γινόντουσαν μόνο σε ορισμένες περιπτώσεις. Όμως η Ρώμη άρχισε να επεκτείνεται, άρχισε να γνωρίζει άλλους λαούς, άλλες συνήθειες, άλλες κουλτούρες. Με την επέκταση της λοιπόν και με την ισχύ της άρχισαν να αλλάζουν και οι διατροφικές συνήθειες των Ρωμαίων. Καταρχήν ήρθε το ψωμί. Αντικατέστησε το χυλό. Κατά δεύτερον ήρθαν τα κρέατα σε τεράστιες ποσότητες. Και αυτό που ακολούθησε το ψωμί και τα κρέατα ήταν οι ποικιλίες των κρασιών. Κατόπιν αυτού διάφοροι ικανοί δοκίμαζαν τις ικανότητές τους στη μαγειρική, δημιουργώντας πολύπλοκα πιάτα. Και έτσι η Ρώμη εγκαταλείφθηκε στη χλειδί. 10ο παιχνίδι, τελευταίο παιχνίδι που παίζεται από όλες τις ομάδες σε ένα γύρο που κρατάει 3 λεπτά και 30 δεύτερα. Και είναι το παιχνίδι του τραπεζώματος, όπως βλέπετε δεξιά στις οθόνες σας. Με τραπέζωμα λοιπόν θα κλείσει η πρώτη εκπομπή που διοργανώνει η ΡΑΗ. 4 παίκτες θα πρέπει να περάσουν τα φαγητά από το ένα τραπέζι στο άλλο. Ο 5ος παίκτης, σκαρφαλωμένος πάνω στο τραπέζι, πρέπει να τα μεταφέρει για να στρώσει το τραπέζι. Τα αντικείμενα που πέφτουν δεν μετράνε. Στο τέλος πρέπει να μεταφέρει και ένα βαρέλι, το οποίο περιέχει μια εκλεκτή ποικιλία κρασιού, που θα συνοδεύσει το φοβερό αυτό δείπνο. 3 αγόρια και 2 κορίτσια παίζουν σε αυτό το παιχνίδι. Βαγγέλης Πλουτινάκης, Αγγελική Λαφιωτάκη, Μαρία Στεφανάκη, Γιάννης Δεμέτζος, Κώστας Λαζαράκης είναι τα παιδιά που θα παίξουν για τον Άγιο Νικόλαο της Κρήτης και για την Ελλάδα. Έπηγαν Ελλάδα, Ελβετία, Πορτογαλία, Ουγγαρία, Τσεχία, Σλοβενία, Ιταλία, Ουαλία, Μάλτα. Βλέπουμε τους Ιταλούς. Βλέπετε πως περνάει το τραπέζι. Με 2 αντικείμενα κάθε φορά η κοπελιά. Θα πρέπει να τα τοποθετήσει στο τραπέζι της, να επιστρέψει με τον ίδιο τρόπο για να πάρει τα 2 επόμενα αντικείμενα. Λάθος υπολογισμός, φρακάρισε λίγο το τραπέζι, δύσκολα τα πράγματα. Πέρασε όμως η κοπέλα, παίρνει τα 2 κοτοπουλάκια. Από 2 αντικείμενα, όποια και αν είναι αυτά. Αυτή είναι η ομάδα της Ελβετίας που έχει την πρωτιά και βλέπετε πως τρέχει για να την κρατήσει αυτή την πρωτιά, γιατί τα πράγματα είναι σκούρα και εδώ είναι η δική μας η ομάδα. Με τα γουρουνάκια εμείς. Πάμε καλά. Έχουν δει ήδη 6 αντικείμενα. Μένουν οι τούρτες και το βαρέλι για την Ελλάδα. Όχι, μην πέσει. Αυτοί είναι οι Πορτογάλοι που πάνε για το βαρέλι τους ήδη, έχουν καθαρίσει το τραπέζι τους, και αυτοί είναι οι Ιταλοί που τους έχει μείνει κάποια τούρτα και το βαρέλι. Το αιώνιο πρόβλημα της Ιταλίας, ακουμπάνε από κάτω τη σανίδα. Οι Πορτογάλοι περνάνε και το βαρέλι. Είναι βαρύ όπως το βαρέλι και τα ποδαράκια των παικτών από κάτω λυγίζουν και γίνεται ένας χαμός. Αυτή είναι η Σλοβαίνη, αυτή είναι η Ούγγροι. Και τώρα φεύγουμε εμείς μαζί με τους Σλοβαίνους και τους Ούγγρους για το βαρέλι. Γρήγορα παιδιά, και μιλάω για τα παιδιά του Αγίου Νικολάου, αυτά μας ενδιαφέρουν. Αυτή είναι η Ουαλή με τα κόκκινα που κάθονται και περιμένουν. Βαρέλι κατρακυλάει από την Ελβετία. Οι Ιταλοί φορτώνουν το βαρέλι τους αυτή τη στιγμή. Το ελληνικό βαρέλι βλέπω προχωρεί μαζί με το σλοβένικο. Οι Πορτογάλοι έχουν ολοκληρώσει πρώτη την κούρσα. Αυτό σημαίνει ότι έχουν και την πρώτη θέση, γιατί δεν βλέπω τους Ελβετούς. Τους χώριζε... ήταν στην τρίτη θέση οι Πορτογάλοι, είχαν ανέβει στη δεύτερη οι Ούγγροι. Για να δούμε, έχει φοβερή αγωνία η τελική κατάταξη. Οι Πορτογάλοι λοιπόν έχουν τελειώσει, οι Ελβετοί δεν ξέρω τι έχουν κάνει και οι Ούγγροι. Αυτή είναι η Ιταλή πάντα. Οι Έλληνες έχουν ολοκληρώσει και αυτοί, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπουμε εμείς πάντα τις ιταλικές προσπάθειες.
να δούμε τι μπορούμε να καταλάβουμε από το μακρινό πλάνο. Έχουν ολοκληρώσει και οι Ούγγροι, έχουν ολοκληρώσει και οι Τσέχοι. Οι Ιταλοί παλεύουν ακόμα με ένα περίεργο στυλ μεταφοράς του βαρελιού, όπως βλέπετε. Όλοι οι άλλοι το μεταφέραν ή τσουλώντας ή όρθιο, αυτό μεταφέρουν πάνω στην κοπέλα. Είναι το ιταλικό στυλ, λίγο αποτυχημένο όπως αποδεικνύεται. Και βέβαια έπρεπε να ξεκινήσει από την αρχή και ίσως θα έπρεπε να δοκιμάσει ένα άλλο στυλ, η ομάδα της Γκρότα Φεράτα. Γιατί αυτό δεν της πήγε. Όχι, δοκιμάζει ακριβώς με το ίδιο στυλ. Και θα ξαναγίνει ακριβώς το ίδιο στο ίδιο σημείο. Απεφεύκτη. Και σφυρίχτρα λήξης. Για να δούμε γιατί ο πίνακας πρέπει να αλλάξει δραματικά. Προσπάθειες ελληνικές, προσπάθειες κριτικές από τον Άγιο Νικόλαο να μεταφερθούν τα γουρουνάκια στη θέση τους και να πάρει η ομάδα βαθμούς. Και τους πήρε, γιατί είναι στη δεύτερη θέση η Ελλάδα. Βλέπουμε λοιπόν Ουγγαρία με 18 βαθμούς στην πρώτη θέση, Ελλάδα με 16 στη δεύτερη, Σλοβενία με 14 στην τρίτη, Ελβετία με 12 στην τέταρτη, Πορτογαλία με 10 στην πέμπτη, Μάλτα με 8, Τσεχία με 6, Ιταλία με 4 βαθμούς και Ουαλία με 2 βαθμούς. Σε ένα παιχνίδι καθοριστικό, γιατί ήταν το τελευταίο, και σε ένα πίνακα που τον περιμένουμε με ιδιαίτερη αγωνία, τον πίνακα της τελικής κατάταξης εννοώ, γιατί βέβαια θα καθορίσει την πρωτιά. Ήταν το 10ο παιχνίδι και αυτός είναι ο πίνακας που βρίσκει την Ουγγαρία και τους Αλγκοταριάν με 90 βαθμούς στην πρώτη θέση, κάτι που δεν μας εντυπωσιάζει, οι ουγγρικές ομάδες είναι πάντα πολύ δυνατές. Δεύτερη Ελβετία Ολιβόνε 85, τρίτη Πορτογαλία Κοίμπρα 81, τέταρτη Σλοβενία Ιντούστσινα 76, πέμπτη Τσεχία Μπρνό 67, έκτη Ιταλία Γκρότα Φεράτα 61, έβδομη Ελλάδα και Άγιος Νικόλαος με 60 βαθμούς, 8η Μάλτα Μόστα με 45 και ένατη Ουαλία και Κάρντιφ με 40 βαθμούς. 7η θέση λοιπόν για την ομάδα του Αγίου Νικολάου και 60 οι βαθμοί της και η πρωτιά της Ουγγαρίας. Ήδη οι πανηγυρισμοί έχουν αρχίσει, βλέπετε τα χρώματα των ομάδων, τις σημαίες να κυματίζουν, όλα τα παιδιά, όλες οι ομάδες στο πλατό. Σε μια νύχτα που θα κρατήσει πολύ για αυτά τα παιδιά, είναι οι πανηγυρισμοί, είναι ένα πάρτι που ακολουθεί για καλύτερη γνωριμία μεταξύ των ομάδων και μεταξύ των παιδιών και η απονομή αναμνηστικών στην ομάδα της Ουγγαρίας, τους Αλγκοταριάν που ήρθε πρώτη. Ήδη είναι βρεμένα τα παιδιά όπως διαπιστώνετε, γιατί ήδη έχουν πέσει στις πισίνες. Κάτι το οποίο συνηθίζεται ιδιαίτερα στα παιχνίδια χωρίς σύνορα, στο τέλος κάθε εκπομπής. Η πρώτη εκπομπή που διοργάνωσε η ΡΑΗ από τη Ρώμη με κεντρικό θέμα των 10 παιχνιδιών, γεγονότα και προσωπικότητες της αρχαίας Ρώμης μόλις τελείωσε. Αρχίζει μια μεγάλη βραδιά για τα παιδιά όλων των ομάδων, μια μεγάλη βραδιά, βραδιά πανηγυρισμών και γλεντιού εδώ σε μια ζεστή Ρώμη, ένα ζεστό βράδυ. Ακολουθεί και μια δεύτερη εκπομπή από τη Ρώμη. Εμείς θα σας αφήσουμε να χαρείτε πραγματικά το κέφι, τον ενθουσιασμό και τη συναδελφικότητα όλων αυτών των παιδιών που γλεντούν κυρίως για τους πρώτους, δηλαδή για τους Ούγγρους. Και πάνω στους πανηγυρισμούς και στις απονομές των αναμνηστικών να σας πούμε και εμείς το δικό μας καληνύχτα σαν Ετένα, σαν το συνεργείο της Ετένα. Καλή σας νύχτα και ραντεβού την άλλη εβδομάδα.